Πού είναι το άργανα? Θα χορέψεις? Γυμναστικής ντε. Κάτω. Εσύ ο Θάνος. Εγώ είμαι. Νόντας. Χάρηκα. Ωραίο το μαγαζάκι σου. Ευχαριστώ πολύ. Και ο μαρσοπιλαμής στην πόρτα δυνατός. Ο Γκόκου είναι. Ο Γκόκου είναι. Είσαι σίγουρος? Όπως σε βλέπω και με βλέπεις. Τέλος πάντων. Πάω κάτω. Έχεις τίποτα καλό? Γιατί στο παλιό τερμάτισα όλα. Κάτι έχουμε. Ωραία. Πάω. Όπα, αδερφέ. Τι έγινε? Πρώτα να βγάλουμε προγραμματάκι. Θα βγάλεις εσύ προγραμματάκι στον Νόντα, τον υπεραθλητή, το τούμπανο, το σμιλευμένο. Και στους τρεις. Παίξε αγοράκι μου εσύ με τα κουκλάκια σου, κάσε εμάς να λυγίσουμε τα σίδερα. Ρε, εγώ θα παίξω με τα κουκλάκια μου. Απλά εσύ, χωρίς πρόγραμμα, σίδερα δεν ακουμπάς. Μα τα ξέρονται. Καλά, εντάξει. Πρώτα απ' όλα, τι ηλικία έχουμε? Τα αγάλματα δεν έχουν ηλικία. Κιλά. Ιδανικά. Ο στόχος μας ποιος είναι? Να γυρίσει το τζενάκι. Για εδώ μιλάω. Στο γυμναστήριο. Ακόμα δεν έχω δει. Πες τίποτα καλό? Ρε άνθρωπε, να γραμμώσουμε ή να βάλουμε όγκο? Κι άλλο όγκο. Πού θα φτάσω? Σε λίγο από τα παράθυρα θα μπαίνω. Έχουμε κάνει γυμναστική άλλη φορά. Ο Νόντας, ο Ατλαντάς, ο Ατσάλινος. Ο Νόντας γεννήθηκε κάνοντας γυμναστική. Έτσι βγήκα από την κοιλιά της μάνας μου, το τρίχυλο στο χέρι. Άντε πάλι. Ναι. Πονάμε πουθενά, έχουμε κανένα πρόβλημα υγείας, κάτι? Η καρδούλα μου πονάει. Σε καρδιολόγο πήγες? Σε καφετζού πήγα. Καλή. Όλα τα βρίσκει ρουφιάνα. Μ' αφήσεις τηλέφωνο μετά. Θα σε φτιάξω. Άντε πάω. Περίμενε. Τι είναι πάλι ντε? Διατροφή θα κάνουμε? Διατροφή ο Νόντας ο ψεγάδιαστος. Ο Νόντας δεν κάνει διατροφή. Διατροφή κάνει Νόντα. Έχεις πάρει τίποτα? Όχι, έχεις. Από συμπληρώματα εννοώ. Παίρνεις πρωτεΐνη, κρεατίνη. Όχι, αλλά παίρνω μια εσμήνη. Πόσες μέρες θα ερχόμαστε? Κάθε μέρα. Καλά, γενικά χρειάζεται και ξεκούραση. Ξεκούρασε ο Νόντας, ο Ντούρασελ, ο 24ωρος. Λοιπόν, για να αρχίσουμε, χρειαζόμαστε και μια βεβαίωση από γιατρό. Παθολόγο. Ψυχολόγο.